Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Transformers. Όσοι δεν ξέρετε παιδιά τι είναι το Transformers, υπάρχουν πολλά βιντεάκια και στο YouTube αλλά και στη τηλεόραση που μπορούν να σας τα δείξουν, ξέρω εγώ, αυτή η κάμερα δηλαδή σε ένα σημείο δεν μπορεί να κάτσει. Δεν μπορεί. Τέλος πάντων, στόχος μας είναι, ξαναλέω σήμερα, ο στόχος μας είναι να το τερματίσουμε το πρώτο level. Τώρα θα μου πείτε για ποιο λόγο το πρώτο level, μισό να βάλω σπίστη. Γιατί παιδιά, εγώ τα είχα τερματίσει όλα τα level, αλλά κάτι έγινε και σβήστηκαν. Τέλος πάντων. Τώρα θα τα παίξουμε, θα τερματίσουμε το πρώτο level παιδιά. Ό,τι και αν γίνει, εγώ θα το τερματίσω παιδιά. Ελπίζω να βλέπετε καλά. Η κάμερα δεν έχει πέσει ακόμα, αλλά μην... ξεκινήσαμε. Λοιπόν, παιδιά, όσοι δεν... ξέρω ότι δεν βλέπετε καλά, αλλά τι να κάνω ρε παιδιά και εγώ, δηλαδή τουλάχιστον να λέτε καλά που μπορούν να στηρίξουμε την κάμερα. Κάντε λίγο zoom στο κινητό σας, όποιος το βλέπει από τηλεόραση, δεν πειράζει, ας πάει λίγο πιο κοντά στην οθόνη. Δεν σας δείχνω και κάτι το πολύ. Αν έχει κάποιος όμως μεγάλη τηλεόραση, τότε μπορείς να τη δεις, μια χαρά. Ας κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε τουλάχιστον. Πάμε πάνω στη γέφυρα. Τώρα πρέπει να σκοτώσουμε κάτι ρομπόντε, κάτι τέτοιο. Να τα. Έχω άλλο όπλο. Έχω άλλο όπλο. Ανάγκες. Το δικό μου θα πάρω. Το σνάιπερ. Εγώ έτσι το λέω. Γιατί είναι σαν σνάιπερ. Να κοίτα εδώ τον διαλύσαμε με 3 σφαίρες. Με 3 σφαίρες θα τους διαλύσαμε. Τον διάλυσα. Είδατε παιδιά. Τώρα πού πρέπει να πάω. Αναγιάς. Πατάμε εδώ πάνω και πηγαίνουμε εκεί. Όχι. Παιδιά, εγώ όμως πρέπει να βλέπω και λίγο την κάμερα, μην πέσει. Γι' αυτό δεν είμαι για το απασχολημένος μόνος στο σπίτι. Έλα. Ωραία. Αναγιά σου. Συνεχίζουμε εμείς τέλος πάντων παιδιά. Ανεβαίνουμε, πηδάμε εδώ. Όπα. Έκανα βλακεία, πήγα να πέσω. Τι τούτος κι αυτός. Ρε που... Σφαίρες. Τυχώς. Τέλος, σφαίρες. Μόνο σφαίρες θέλουμε, τίποτα. Και έχουμε και 2 χειρομοβίδες. Τι όπλο είναι αυτό. Όχι, ευχαριστώ. Έχω ήδη. Ναι, τώρα πάμε απέναντι, παιδιά. Και μας κρύβεσαι εσύ, Έλα εδώ. Σε διαλύσω. Έλα, θα διαλύσω τώρα. Σε διαλύσω. Όχι! Τον διάλυσα και έπεσα. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Τώρα πρέπει να πέσω. Όχι! Πέφτω! Όχι ρε παιδιά! Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε το game. Το συνεχίζουμε, δεν τα παρατάμε παιδιά. Εμείς θα το τερματίσουμε το game. Άντε πια. Κοίτα με πόση λίγη ζωή είχε μείνει ο αδερφός μου. Κοίτα εδώ. Τέλος μου. Πάμε εμείς πάνω να κάνουμε αμαξάκι. Και στο αμαξάκι παιδιά έχουμε αυτόματο, να ξέρετε. Ό,τι καλύτερο. Το αυτόματο είναι καλό. Αλλά τελειώνουν γρήγορα οι σφαίρες. Κάτσε μου. Δεν μας δίνει στο αμαξάκι άλλες. Τέλος πάντων παιδιά μου. Τώρα παίρνουμε το σναϊπεράκι, καθόμαστε στην άκρη και τους περιμένουμε. Πότε θα έρθουν. Να τα πουλάκια μας. Ντεντένας. Dead 2. Dead 3. Ωραία. Εμείς συνεχίζουμε. Τι ρε.
Τη σκότωσα. Τα παίρνουμε αυτά, γιατί είναι καλά, σημαντικά είναι αυτά. Παίζω ήδη 5 λεπτά, αντί να το τελειώσω σε μερικά. Όχι ρε φίλε, δηλαδή αυτό το πράγμα να πέφτω εκεί πάνω. Δεν είναι καλό. Δεν είναι καλά. Δεν είναι. Τέλος πάντων. Έλα. Δυσκολεύομαι λίγο παιδιά στο ανέβασμα. Αλλά μετά τα καταφέρνω. Να, όπως τα κατάφερα και εδώ. Να αλλάξουμε λίγο γιατί άμα ξεκινήσει δεν θα πάμε καλά. Και να πηδήξουμε και εδώ. Πηδήξουμε και εδώ. Όχι, να το. Το διαλύσαμε. Θέλω να πιστεύω. Και δεν είναι κανένας άλλος. Αν είναι κανένας. Δεν είναι. Όπα. Συνεχίζουμε όπα. Συνεχίζουμε εμείς. Ας τους χαζούς εκεί πέρα. Παίρνουμε αυτόματα παιδιά. Έλα. Ψόφα. Ψόφισε. Ακόμα. Φίλε, τι θέλει πια. Έλα, ψόφα. Τι σου ρίχνω. Πάρε το σνάιπερ. Άντε. Ψόφισε σε παιδί. Όχι. Παιδιά, το πέρασα. Ευτυχώς. Παίρνω. Εκεί πάνω. Ωραίος Φέδων. Μπράβο, Φέδων. Μου κάνει να πυροβολήσουμε. Λέω εγώ. Έχουμε. Να τα κι αυτά. Αλλά πυροβόλιστα. Όχι. Δεν μ' αρέσουν αυτά. Έτσι, μπράβο. Αυτά μ' αρέσουν. Τέλος πάντων. Πάρουμε τη ζωή. Άντε. Και προχωράμε. Γιατί. Ψόφα. Ας το καλό. Θα μας το δώσει. Ας. Δεν πέφτω άλλη φορά. Συνεχίζουμε. Οι άλλοι προχώρησαν. Πάρουμε σφαιρούλες. Τις χρειαζόμαστε σφαιρούλες. Αλλά με αυτά. Διάλυστα. Παιδιά, κάντε λίγο στην άκρη. Και για να δούμε, έχει ζωή. Δεν έχει ζωές. Πάμε τις σφαιρούλες. Και θα πρέπει να πάρουμε και ζωές. Να βάλουμε. Όχι παιδιά. Με σνάιπερίδες και βγάζουν damage. Θα βολήσουμε και εμείς βγάζουμε το σνάιπερ με το shotgun μας. Μέσα σνάιπερ. Αλλά δεν πρέπει να μας σημαδεύουν. Δεν πρέπει να μας σκοτώσουν. Όπα, κάτσε γιατί και εγώ δεν βλέπω κάτω. Πάμε. Τον διαλύσαμε. Έλα. Τον διαλύσαμε κι αυτό. Έλα, πάμε όλοι dead. Πάρουμε αυτό. Ξέρω αν βλέπετε παιδιά. Όπα, η κάμερα. Κάτσε λίγο η κάμερα. Οκ. Πρέπει να το... Πώς γλίτωσα. Μάγκες μου, αυτό δεν είναι κανονικό ρε παιδιά. Κυριολεκτικά δεν είχα ζωή. Ωραία παιδιά. Πάρω αυτό. Διάλυσε τους.
96 σφαίρες. Να τις διαλύσω. Τι να γίνει. Όχι πάλι, όχι πάλι, όχι. Έλα. 4 σφαιρούλες φρέσκες. Για σένα και για σένα, για μένα. Θα με διαλύσουν, στο λέω δυνατά. Όπα. Τι στο... Dios. Μην πεις ότι είναι κανένας εκεί. Μπορώ να πάω. Να δούμε. Αυτός πάλι. Έλα ρε φίλε, πρέπει να το ξεφύγουμε. Πρέπει να το ξεφύγουμε! Ωρε μάκες μου. Δεν έχω τίποτα στο πορτοφόλι. Σαν μεγάλος είναι στο τυβερά μου. Κάτσε να γεμίσω. Οκ, καλά που έχουμε όμως φέρει σε αυτό όριμο. Αλλά δεν έχουμε ζωή. Έλα, διάλατο. Πάτα γρήγορα. Μην πεταχτεί τώρα κανένας η ζωή επιτέλους. Ευτυχώς, παιδιά. Τώρα μας μένουν λίγες σφαιρούλες για αυτό το πλάκι. Λίγες σφαιρούλες. Παιδιά, πήγαινε λίγο πολλά. Έλα, ποιος το κάνει αυτό. Δεν είναι ωραίο. Μάκης μου, πώς ζωή έχω χάσει πάλι. Πόσες χειροβοβίδες έχει εδώ. Παιδιά, είδε άλλο ένα σετ χειροβοβιδών. Πώς το λέω έτσι. Τώρα θέλω κι άλλη ζωή, κι άλλη. Νομίζω καλούτσικα. Τώρα κοιτάξτε, μία χειροβοβίδα. Και συνεχίζουμε, θέλω να πιστεύω, με όμορφα και ωραία. Εγώ έτσι θέλω να πιστεύω. Πυροβόλα το στην πλάτη. Σφαιρούλες έχουμε. Καμία! Βρέστε. Τώρα πρέπει να ανεβούμε πάνω, νομίζω, παιδιά. Πάλι αυτή η κάμερα. Κάτσε σωστά, ρε. Τέλος πάνω. Έλα, πιάσω από κάπου, ρε. Αγόρι. Οι άλλοι ανέβηκαν, οι χαζοί ανέβηκαν. Οι μπούτσι. Ωραία, ανεβήκαμε λίγο. Λέω. Ανέβα. Αγορίνα μου. Άλλαξε όπλο γιατί δεν μπορώ. Ούτε σφαίρες. Μόνο 2 χειροβοβίδες. Και πάλι λες, έχεις σφαίρες στο αμαξάκι ρε. Και σφαίρες στο αμαξάκι. Και πού πάνε οι σφαίρες στο αμαξάκι. Μερικές φορές δεν μπορώ να γίνομαι πάντα αμαξάκι, παιδιά. Και εδώ πέρα μπορεί να σκάσουν, ξέρω εγώ, κάνα drone. Βρήκαμε μπαζούκα, αυτό καλά. Όπα, drone, μόλις το ταΐσαμε. Όχι! Παιδιά, αυτό δεν είναι καθόλου καλό και πέθανα. Λέγανε. Ρε φίλε. Δεν το ξαναπέζω αυτό το εκεί. Τέλος πάντων, παιδιά, μείνετε σε σύνδεση. Παιδιά, συγγνώμη, μου πέσε η κάμερα. Δεν ξέρω γιατί, Δηλαδή, τόσο βλαμμένη η κάμερα. Δεν έχω ξανά. Τέλος, τη βάλουμε ξανά. Έλα, παιδιά, πάλι πέφτει. Ρε φίλε. Παιδιά, δεν ξέρω να κάνω. Περιμένετε λίγο, παιδιά. Μείνετε σε σύνδεση. Έλα. Μείνετε, παιδιά, Ή αλλιώς θα πρέπει να κλείσει το βίντεο, νομίζω. Λοιπόν, θα την κρατάω δυστυχώς. Πάλι μου πέσε, παιδιά. Δεν πειράζει.
Θα την έχω εγώ. Θα την έχω. Πώς θα την έχω. Μαζί με το τηλεχειριστήριο, δεν ξέρω παιδιά. Νομίζω έτσι είναι καλό. Και θα την έχω λίγο. Καλώς. Κρατάμε λίγο με το πόδι μας. Μάλλον. Θέλω να περάσω αυτή την ιστορία. Πάω τα όμικρο βασικά. Θέλω να φύγω. Θέλω να φύγω. Θέλω να πάρω. Γιατί τρέμει το τύχη. Να πάρω αυτό. Μη τρέμει. Ωχ, πήγα παιδιά από την αρχή. Πόσο χάζος. Σταμάτα ρε τηλεχειριστήριο. Παιδιά δεν ξέρω γιατί, αλλά και μου τρέμει. Τώρα που είχα πάει. Good game. Τι ήτανε. Πατήσουμε αυτό, ξέρω. Νομίζω είναι ξανά να μπει εκεί. Α, ωραία. Καλά μπήκαμε. Σόλο θέλουμε. Όχι, δεν θέλουμε εκεί πέρα. Βάλαμε μας λίγο... Ξέρει. Α, ναι, yes. Να παίξουμε αυτό το level. Είναι λίγο πιο εύκολο, ρε παιδιά. Δηλαδή, το level είναι καθόλου εύκολο. Καθόλου. Μεγαλώσουμε λίγο την κάμερα. Κάναμε λίγο πιο μεγάλο. Παιδιά, νομίζω πως βλέπετε αρκετά καλά. Ποιο να πάρω, παιδιά, αυτό δίνει και ζωή. Αλλά δεν μου αρέσει. Θα πάρω το μεγάλο που έχει και μίγκα. Έτσι νομίζω. Παιδιά, πονάει λίγο το πόδι μου, αλλά τέλος πάντων. Παιδιά, δεν θα πιστέψετε τι είδα. Κάτσε να παίξουμε λίγο το game και θα σας το δείξω τώρα. Πες να είδα ένα άλλο... Έλα. Το παραλήφθημε αυτό, ναι, το παραλήφθημε και αυτό και δεν με νοιάζει. Έλα, είμαστε σε... Τώρα, παιδιά, είμαστε οι κόκκινοι, παιδιά. Και κατεβαίνουμε από ένα σασέ. Και εμείς είμαστε ο αρχηγός. Και οι άλλοι δυο είναι οι φίλοι μας. Να, εμείς είμαστε αυτός. Ο αρχηγός. Κοιτάξτε εδώ πλάρα που έχουμε, παιδιά. Γυρίζουμε λίγο εδώ την κάμερα. Περιμένουμε λίγο. Περιμένουμε. Κατεβήκαμε. Πόνο μόνοι είναι αρετοί. Θα μας βάλουν νομίζω στο παιχνίδι μισό. Έλα. Εδώ πέρα είναι οι στρατιώτες μας. Κοιτάξτε εδώ στρατός. Λίγο στρατός. Κοιτάξτε εδώ παιδιά πυροβόλα. Δεν ξέρω αν το έχει. Αυτά είναι πυροβόλα παιδιά. Ναι, τώρα έχουμε 300 σφαίρες. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι παιδιά πετάς τέλος πάντων διάφορα. Τώρα έχουμε ζωές. Κοιτάξτε εδώ παιδιά, αν μπορούσα να τις πάρω, θα ήταν παράδεισος παιδιά, παράδεισος. Θα με πυροβολούσα και εγώ θα είχα συν 100 ζωές ρε παιδιά, δηλαδή. Θα ανοίξει τώρα η πόρτα, ωραία. Εδώ πέρα έχουμε πόλεμο. Όπα, τι είναι αυτό. Αυτό τώρα θα πέσει. Θα πέσει. Μας κατάστρεψε το άγαλμα ρε. Ρε τι τόλμησε και έκανε. Τι τόλμησε. Έλα ρε. Τι τολμάς ρε. Τολμάς και να μου καταστρέψεις εμένα το άγαλμά μου ρε. Έλα πούστε. Πούστε. Έλα. Έλα και εσύ μου καταστρέφει και το άγαλμα. Παιδιά, κοιτάξτε το μεταξύ πόσες σφαίρες πρέπει να ξοδέψουμε. Εσύ. Όπα. Γιατρός. Έγινε γιατρός. Γιατρέψέ το. Έλα παλικάρι μου. Είσαι νέος για να πεθάνεις. Τόσο όμως πέθανε το παλικάρι και ήταν κακός νομίζω. Παλικάρια μου, μες στις φωτιές. Μες στα πάντα πεθαίνετε. Τέλος πάντων, εμείς πρέπει να συνεχίσουμε. Πώς πέθανε αυτός έτσι, ρε. Γιατί δεν μπορώ να τον πετσοκόψω, ρε φίλε, να πάω τα χείλη. Όπα. Παιδιά, αυτό είναι τέλειο. Τώρα πού πρέπει να πάμε, πρέπει να πάμε εκεί. Πάμε με αμαξάκι.
Μόνο 2 στρατιώτες θα φέρεις. Έλα, τους έχω. Πάει ο. Φέρ' τον εδώ το πασάκα μου. Άντε. Όπα. Φέρ' το. Με τη τσεκουριά. Αχ, με το πόδι ήταν. Πειράζει. Όχι, παιδιά, το ξέχασα ότι έχω και ζωή. Το ξέχασα. Παιδιά, το ξέχασα. Το βολήσουμε λίγο. Γιατί έρχονται τα τσοκλάνια. Όπα. Πυροβολισμός. Δεξίμηση πάμε λίγο να πάρουμε τα χείλη. Εδώ πέρα. Και να δούμε αν έχει καμιά ζωή. Ποιος με χτυπάει. Ποιος. Τέλος πάντων. Να με σέβεστε, εγώ είμαι ο αρχηγός. Όχι, σφαιρούλες. Και ασπίδα, όχι ζωή. Ξέχασα να σας πω, παιδιά, ότι στο game υπάρχει και ασπίδα που σε προστατεύει. Και αν χαλάσει η ασπίδα σου, μετά έχεις τη ζωή σου. Οπότε είναι καλή. Να, είχε και εδώ πέρα ζωή, ρε φίλε, και δεν το είδα. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια hashtag ο YouTuber μας είναι τυφλός. Ιδιότος. Οκ. Έλα, dead. Τέλος πάντων. Έχουμε και έναν να μας δίνει ζωή, παιδιά, όμως. Τον γκρι. Τα δώρη. Έλα. Έλα με τη τσεκουριά, ρε αγόρι μου. Ρε φίλε, παιδιά. Ό,τι βλέπετε, δεν το τερματίζω. Είδατε, πρώτο level και αρκετό δύσκολο, γιατί έχω πολύ καιρό να παίξω. Έχω αρκετούς μήνες. Το GTA έχει πάθει κάτι. Πάλι εσύ. Έλα, άντε, δεν σε θέλω και σένα. Έλα, σκότωσε. Δεν μπορώ πιο. Άντε, στο καλό. Άντε, νευρίασα. Όποιος πεθαίνει έτσι θα το κάνει και θέλει βοήθεια. Άντε πια. Έλα, ναι, δεν με νοιάζει. Θα τους διαλύσουμε. Έλα το πουλάκι μου. Να είχα ένα σνάιπερ. Έλα εκεί. Κάτσε. Έτσι σοβαρευόμαστε. Κοιτάξτε εδώ. Τους διαλύσαμε. Με 6 βόμβες. Για να δούμε. Με 6. Με 8 πόσους ήταν. Δεν με νοιάζουν οι βόμβες, παιδιά. Να πεθαίνουμε αυτό. Τώρα τι έπαθαν την κάμερα. Τι έπαθαν και όλα. Ελπίζω να βλέπετε, παιδιά. Νομίζω πως βλέπετε πάντως. Και να βλέπετε λίγο μπαλκονόποτες και αυτά, βλέπετε και την τηλεόραση, παιδιά. Τι βλέπετε, άμα, να τη γυρίσουμε λίγο. Δεν έχω σφαίρες. Έλα τώρα, άντε, άνοιξε. Σουσάμι. Κλείσε Σουσάμι, κλείσε. Οκ, όπως λέω πάντα, πάμε να πάρουμε σφαίρες, παιδιά. Και να τες οι βοηθητικές μας σφαιρούλες, να πάρουμε και τη ζωή μας. Τη χρειαζόμαστε οπωσδήποτε. Πού είναι. Να πλησιάσουμε λίγο, παιδιά. Έχουμε full σφαιράκια. Νομίζω μέχρι το 50 είναι full. Δεν ξέρω, έτσι νομίζω. Δεν έχουμε και χειροβοβίδα. Τέλος πάντων, θα πατάω λίγο πιο γρήγορα. Δεν ήταν ένας, ήταν 3. Ήτανε 3!
Τέλος πάντων. Παιδιά, να ανεβούμε το ασανσέρ. Δεν ξέρω γιατί, όταν κάνω βίντεο με Playmobil δεν κρατάει και πολύ, γιατί δεν έχω και πολλά να σας δείξω. Αν είχα, ξέρω εγώ, καμιά πόσα εκθέματα, παιδιά, θα ήταν μια χαρά. Και εγώ ξέχασα ότι ανέβηκα το ασανσέρ και τώρα, κάτσε, να κάνουμε λίγο από αυτό, λίγο τέτοιες αποστολές. Καλά που είχε και ζωή, παιδιά. Δηλαδή, όχι, όντως ωραία. Να κάνουμε αυτή την αποστολή. Νομίζω πως πρέπει να πέσουμε από γέφυρα, παιδιά. Θα έρθει τώρα εκείνο το μεγάλο. Το βλέπετε, εκείνο. Α, όχι. Ποιο θες? Αυτό. Τέλος πάντων, παιδιά, ένα μεγάλο και θα σπάσει την... Να, αυτό. Και θα σπάσει την ασπίδα. Θα τη σπάσει. Να, τώρα, είδατε. Κάτε πίσω! Την έσπασε. Βλέπετε, μπορώ να περάσω. Πριν δεν μπορούσα. Τώρα πρέπει να πέσουμε κάτω. Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ πέρα θα τελειώσει το βίντεο. Ναι, δεν θα τελειώσει, παιδιά, πλάκα σας κάνω. Δεν θέλω να τελειώσει, γιατί παίρνω πολύ ώρα μαζί σας και ελπίζω να περνάτε κι εσείς. Και θέλω να με κάνετε μια εγγραφούλα, παιδιά, και να φτάσουμε τις 10 εγγραφές. Είμαστε στις 8. Θέλω να φτάσουμε 10 εγγραφούλες, παιδιά. Ωπα ρε φίλε, τι αέρια είναι αυτά, δεν μου τα λέει καλά, Περνάμε εδώ πέρα, πάρουμε τη σογούλα μας και τώρα καθόμαστε εδώ πέρα να τα... Δεν έχει στόχο ρε φίλε το αμαξάκι όμως, αυτό είναι το κακό. Έλα τώρα, ελάτε σε μένα, ελάτε, παλικαράκια μου. Τόσο μου λίγο σφαίρες. Α, τα διάλυσαν, μπράβο. Ποτέ δεν τις διαλάνε αυτοί. Είναι φοβητσιάρδες. Συνεχίζουμε εμείς. Α, ναι, μπράβο. Όπα ρε μπρο, δηλαδή δεν ξεκινήσαμε καθόλου καλά. Λέω καθόλου καλά. Δεν θέλουμε βομβούλες να το ρίξω. Γιατί έρχεσαι σε μένα, γιατί σε μένα, γιατί δεν μου λες τίποτα, δεν μου λες αγαπούλα είσαι με μένα. Αγόρι μου αγάπη είσαι με μένα. Λέγε, ομολόγησέ το. Δείξουμε, για να μην μας πετύχει. Ομολόγησε ρε, αν είσαι άντρας. Ομολόγησε, έλα. Θα το βολήσουμε λίγο ακόμα. Όχι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα μαζί σου, εντάξει. Εντάξει, λέω. Αλλά εσύ το θες. Εσύ θα το θες. Θα το βολήσεις εδώ. Εμπρός! Πόλεμο θέλεις! Πόλεμο θα έχεις! Ναι! Τώρα τελειώνω! Λοιπόν, παιδιά, σκοτώνουμε αυτό και τελειώνει το βίντεο. Οκ, το σκοτώνουμε. Και πεθάναμε κι εμείς. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, πατήστε μια εγγραφή και like. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας.